Από εδώ. Ναι, αλλά υπάρχει, σου έχω δώσει 2 σελίδες τότε. Όποτε είσαι έτοιμος μπορεί να ξεκινήσεις. Ξεκινά. Αντώνη, ξεκινάει. Είσαι έτοιμος. Φύγε. Θα επαναλάβω ορισμένα πράγματα από αυτά που σας είπα σαν εισαγωγή μπροστά, για να υπάρχει μια αυτοτέλεια στο βιντεάκι. Η τάξη λοιπόν της φιλοτερικής φιλολογίας από τη φύση της ξεχωρίζει από όλες τις άλλες. Είναι ο κύριος στροφοδότης φιλοτελικής γνώσης που πρέπει να συντροφεύει το συλλέκτη παντού μέχρι και το κρεβάτι του, αν δεν έχει αντίρρηση η σύζυγος. Κόμμα κι αν έχει. Στο έκθεμα φιλοτελικής φιλολογίας μπορεί να είναι οποιαδήποτε ψηφιακή δημοσίευση, εφάπαξ περιοδική, η οποία θα έχει σχέση με διεξοδική έρευνα στο φιλοτελικό πεδίο και ή τεκμηρίωση, εκπαίδευση ή προώθηση του φιλοτελισμού. Στη φιλοτελική φιλολογία διακρίνουμε 3 κατηγορίες. Μονογραφίες, περιοδικές εκδόσεις και ψηφιακές δημοσίευσεις. Οι μονογραφίες είναι λεπτομερείς μελέτες με κάποιο ειδικευμένο θέμα ή μέρος του και περιλαμβάνουν βιβλιογραφίες, ειδικές μελέτες, εγχειρίδια και άλλες συναφείς εκδόσεις, γενικούς ή ειδικευμένους καταλόγους μη περιοδικούς, ειδικευμένους καταλόγους δημοπρασιών, φερειπίν οι κατάλογοι της συλλογής Ζαχαριάδη, τεκμηρίωση συλλογών, αυτό είναι το καινούριο. Είναι οι εκδόσεις Edition d'Or, οι εκδόσεις συλλογών που κάνει ο Φέλτμαν και ούτω καθεξής. Καταλόγους εκθέσεων, τεκμήρια διαλέξεων, συλλογές άρθρων που αποτελούν ανεξάρτητα ενότητα από διάφορα περιοδικά. Οι περιοδικές εκδόσεις. Αυτή η κατηγορία αφορά εκδόσεις που εμφανίζονται με κανονική συχνότητα και περιλαμβάνουν περιοδικά που εκδίδονται εβδομαδιαία, μηνιαία ή σε άλλα τακτά χρονικά διαστήματα. Καταλόγους που εκδίδονται σε τακτά διαστήματα, καταλόγους δημοπρασιών που εκδίδονται σε τακτά διαστήματα και ετήσιους τόμους και συναφείς εκδόσεις, όπως το όπους, ας πούμε, της Ευρωπαϊκής Φιλοτελικής Ακαδημίας. Και εδώ πέρα έχουμε διάφορους καταλόγους και το όπους στην παρότη γραμμή δεξιά, που είναι το όπους του 2013, που ήταν αφιερωμένο στον ελληνικό φιλοτελισμό. Τα ψηφιακά μέσα περιλαμβάνουν όλα τα είδη εκδόσεων που έχουν παραχθεί και χρησιμοποιούνται ψηφιακά και περιλαμβάνουν, παραδείγματος χάρη, ιστοτόπους και εφαρμογές συλλογισμικών. Μεγαλύτερη ανάλυση δεν μπορεί να γίνει, διότι αυτό το πράγμα είναι εν δυνάμει και εξελίσσεται και δεν ξέρουμε αύριο τι μπορεί να παρουσιαστεί. Για να πάμε τώρα στα κριτήρια αξιολόγησης του εκθέματος. Η επεξεργασία του θέματος παίρνει 40 βαθμούς. Η πρωτοτυπία, η σημασία και το βάθος της έρευνας 40. Τα τεχνικά θέματα που στις άλλες τάξεις είναι η σπανιότητα και η κατάσταση είναι βαθμοί 15 και η παρουσίαση 5, σύνολο 100. Στην επεξεργασία του θέματος. Τι αξιολογεί ο κριτής? Το ύφος, το λογοτεχνικό, πώς είναι γραμμένο, η σαφήνεια και η ικανότητα μετάδοσης γνώσης. Η περιπεπλεγμένη γραφή μπερδεύει. Πρέπει να είσαι σαφής. Η τακτοποίηση των κειμένων σε κεφάλαια και επιμέρους ενότητες.
και η φωτογραφική τεκμηρίωση. Πάμε. Στο δεύτερο, που είναι, θύμισε το μου, όχι, η επεξεργασία. Μισό λεπτό. Ωραία, εντάξει, πρωτοτεξία. Εκεί αξιολογείται η σπουδαιότητα του θέματος. Τι σημαίνει η σπουδαιότητα του θέματος? Άλλο να γράψεις ένα άρθρο ή ένα βιβλίο και την ταχυδρομική ιστορία, παραδείγματος χάρη της Καρύτανας, και άλλο της ταχυδρομικής ιστορίας των Αθηνών, και άλλο της ταχυδρομικής ιστορίας της Ελλάδος. Σε πρώτη ανάγνωση διακρίνουμε τη διαφορά της σπουδαιότητας και μετά αυτό ανάγεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Ποια είναι η ταχυδρομική ιστορία της Μογγολίας ή η ταχυδρομική ιστορία της Ευρώπης? Σε τέτοιες διαστάσεις γίνονται οι κρίσεις για τη σπουδαιότητα του θέματος. Έπειτα είναι ο βαθμός των ανακαλύψεων που παρουσιάζει το έργο. Αν παρουσιάζει ένα άγνωστο αντικείμενο ή συμπληρωματική έρευνα, η έκταση της έρευνας και η σε βάθος ανάλυση των ευρημάτων, η κρίση, διαφορές, η αντίληψη του θέματος από τον εκθέτη, εννοώ, πόσο εξειδικευμένο είναι το αντικείμενο που διαπραγματεύεται η δημοσίευση και πώς εντάσσει στη συστηματική ταξινόμηση του ευρύτερου θέματος που το περικλείει. Στα τεχνικά θέματα, εκεί μιλάμε για την επιμέλεια κειμένου. Πόσο καλά δομείται το έργο? Έχει κεφάλαια, έχει μέρη, καταρχήν πρώτο, δεύτερο, τρίτο μέρος, έχει κεφάλαια, έχει ενότητες, έχει αρμονικό συνδυασμό χαρακτήρων και γραφικών. Οι λεπτομέρειες των εικόνων αποδίδονται ευκρινώς. Η ποιότητα του χαρτιού είναι ικανοποιητική. Φανταστείτε ένα έγχρωμο έργο σε χαμηλό χαρτί, το οποίο βγαίνει από πίσω και εμπεδεύεται με τις εικόνες του από πίσω κειμένου. Γίνεται χρήση υποσημειώσεων ή παραπομπών? Εκεί είναι θέμα έρευνας. Υπάρχει βιβλιογραφία? Το υπάρχει με ερωτηματικό, και όλα αυτά που είναι με ερωτηματικό είναι αναγκαίο. Βεβαίως πρέπει να αναφέρει στη βιβλιογραφία. Υπάρχει ο κολοφώνας της έκδοσης. Κολοφώνας, όπως ξέρετε, είναι η σελίδα όπου αναφέρονται στοιχεία της έκδοσης του βιβλίου. Ποιος είναι ο συντάκτης, ποιος είναι ο επιμελητής, ποιος είναι ο μεταφραστής, πόσες σελίδες έχει, ποιος είναι ο εκδότης, περιλαμβάνεται το ISBN, δηλαδή ο κωδικός με τον οποίο μπορείς να το αναζητήσεις σε μια δημόσια βιβλιοθήκη, η μορφή της σελιδοποίησης ακολουθεί τα σύγχρονα στάνταρτ. Να υπάρχει ένας πρόλογος, μια συνοπτική κατατοπιστική εισαγωγή, πίνακες περιεχομένων, εικόνων, γραφικών. Υπάρχουν ευχαριστίες. Πάμε παρακάτω. Για τις ψηφιακές εκδόσεις υπάρχουν ηλεκτρονικές παραπομπές. Χρησιμοποιούνται γνωστά λειτουργικά συστήματα ώστε οι ενδιαφερόμενοι να μπορούν να επισκεφθούν τον ιστότοπο που φιλοξενεί το δημοσίευμα και ο οποίος απαραίτητος πρέπει να βρίσκεται σε λειτουργία. Σε περίπτωση που οι δημοσίευσεις έχουν γίνει σε παλαιότερα λειτουργικά συστήματα, αυτά είναι συμβατά με τα τρέχοντα, ώστε οι δημοσίευσεις θα είναι ουσιαστικά διαθέσιμες σε όλους. Παρουσίαση. Αξιολογούνται θέματα επιμέλειας του κειμένου. Είναι ελκυστικό με μια πρώτη ματιά το βιβλίο? Το κείμενο είναι γενικά ευανάγνωστο? Σε περίπτωση βιβλίου η στοιχειοθεσία ικανοποιεί? Είναι ομοιόμορφη σε όλα τα τμήματα βιβλίου? Το εξώφυλλο είναι επιμελημένο? Το σχήμα του είναι εύχριστο?
Η βιβλιοθεσία εννοούμε να είναι αποτελεσματική βιβλιοθεσία, διότι με τις ψηφιακές εκτυπώσεις πολλές φορές το δέσιμο δεν αρκεί παρά για 1 ή 2 ή 3 ξεφυλίσματα και σου μένουν μερικές σελίδες στο χέρι. Πρέπει λοιπόν να είναι αποτελεσματική βιβλιοθεσία. Στις ψηφιακές εκδόσεις η εμφάνιση των οθονών είναι φιλικές στον επισκέπτη. Χρησιμοποιούνται ψηφιακά εργαλεία για την υποβοήθηση του κειμένου. Εδώ έχουμε κάποιες σελίδες που χρησιμοποιείται φωτογράφηση. Δεν είναι συγκεντρωμένη. Μία σελίδα με παραπομπές. Δες εικόνα 5 και γυρίσει 3 σελίδες για να τη δεις. Και έτσι είναι και ευχάριστη και στο μάτι και βοηθάει και τον αναγνώστη. Προχώρη. Και εδώ είναι ένα καινούργιο περιοδικό. Σας το παρουσιάζω διότι είναι το Posthorn. Είναι το Posthorn, ιταλικό περιοδικό, το οποίο κατέπληξε την κοινότητα τη φιλοτελική και με την πρώτη έκθεσή του πήρε χρυσό μετάλλιο. Συνήθως τα περιοδικά σπάνια, πολύ σπάνια χτυπούν χρυσό μετάλλιο. Πάμε. Εδώ βλέπετε μέσα σελίδες του Posthorn. Σημειώστε το. Κάθε τεύχος είναι 100 σελίδες και βγαίνει 2 φορές το χρόνο. Γι' αυτό έχει και την άνεση να παίζει με τους φακέλους, με ωραίες τοποθετήσεις των λεζαντών κτλ. Και εδώ είναι ένα άλλο βιβλίο που έβγαλε ο τέος πρόεδρος, όχι, ο τέος επιμελητής των φιλοτελικών συλλογών του Βρετανικού Μουσείου, ο Ντάγκλας Μιουρ. Παρουσίαση του βιβλίου έγινε στην τελευταία φιλοτέλεια και βλέπετε τι ωραία που παρουσιάζει τα γραμματόσημα και τα κείμενα. Και εδώ το ίδιο. Και να πάμε τώρα στη διαδικασία κρίσεως των εκθεμάτων. Με την πάροδο του χρόνου, ο μελετητικός φιλοτελισμός παρουσίασε μια διαρκή αύξηση. Παράλληλη πορεία εμφάνισαν τόσο οι συγκεντρωτικοί κατάλογοι, όσο και οι κατάλογοι δημοπρασιών. Στην εξέλιξη αυτή, σημαντική βοήθεια προσέφερε η σύγχρονη τυπογραφία, το ΦΜΙ. Ενώ τελευταία παρατηρείται την ταχύτατη διόγκωση των ηλεκτρονικών δημοσιευμάτων και παρουσιάσεων. Όπως ήταν ευνόητο, αντίστοιχη διόγκωση παρατηρήθηκε διαχρονικά και στις συμμετοχές της φιλοτελικής φιλολογίας, στις συναγωνίσεις και τις εκθέσεις. Το γεγονός αυτό ανάγκασε τη ΦΥΜΠΑ από νωρίς να καθιερώσει τις εκθέσεις υπό την αιγίδα της, την ύπαρξη ειδικού χώρου που ο επισκέπτης μπορεί με την άνεσή του να ξεφυλίσει ένα βιβλίο ή περιοδικό, πάντοτε υπό την επίβλεψη ενός μέλους της Οργανωτικής Επιτροπής. Εδώ βλέπουμε Περιστέρι και Ζάπιο. Νότος 15 και όχι 21 και νότος 21 στο Ζάπιο. Στο Περιστέρι το 15 είχαμε φτιάξει βιτρίνες ξύλινες όπου εξετίθετο η φιλοτελική φιλολογία, μια ρύθμιση όπως του καταλόγου, και υπήρχαν και τραπέζια για γερέκτες να κάτσει ένα γνώση να χαζέψει. Στο Ζάπιο το 21 είχαμε βιτρίνες και τραπέζι όπου μπορούσε ο καθένας να κάτσει, να επιλέξει κάτι, να χαζέψει, να το ξεφυλίσει και να το βάλει πάλι στη θέση. Οι κριτές της φιλοτελικής φιλολογίας επιλέγονται από την Οργανωτική Επιτροπή μιας έκθεσης από τον κατάλογο των εγκεκριμένων κριτών, είτε της αντίστοιχης Εθνικής Ομοσπονδίας για εθνικές εκθέσεις, είτε της ΦΕΠΑ ή ΦΥΠ για εκθέσεις που την αιγίδα του. Για την κρίση των εκθεμάτων υπάρχουν κανονισμός αξιολόγησης, συμπληρωματικοί κανόνες και οδηγίες, με την τελευταία αναθεώρηση που ισχύει
είναι της Τζακάρτα 22. Εδώ θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Ο κανονισμός της Τζακάρτα 22 έχει αναρτηθεί στο site της ΦΥΠ. Το site της ΦΥΠ έχει ένα μενού με διάφορα κεφάλαια, ένα εκ των οποίων είναι Rules and Regulations. Εκεί υπάρχουν όλοι οι κανονισμοί, μεταξύ των οποίων και της Τζακάρτα 22. Σε ένα άλλο μενού του ιστότοπου της Διεθνούς Φιλοτελικής Ομοσπονδίας υπάρχουν τα διάφορα commissions με τους ιστοτόπους τους, όπου εκεί αναφέρονται συνήθως και οι κανονισμοί. Σε αυτή την περίπτωση όμως, στο site της Φιλοτελικής Φιλολογίας δεν έχει αντικατασταθεί ο παλαιός που ήταν του 2012 με το καινούριο και παραμένει ο παλαιός. Λοιπόν, μην κάνετε τη σύγχυση. Αν θέλετε τον κανονισμό του 22 θα πρέπει να πάτε στο Rules and Regulations, το μενού της FIP. Βέβαια, λειτουργίες για τον τρόπο της Κριτικής Επιτροπής δεν έχουν διατυπωθεί και δεν είναι δυνατόν, γιατί η λειτουργία της Επιτροπής, του Τζούρι, πρέπει να προσαρμόζεται κατά ανάγκη στις δυνατότητες που προσφέρει η ίδια η έκθεση. Πώς είναι οι κριτές της ΦΥΠ, αν τους έχει ανατεθεί καθήκοντα κριτή σε άλλη τάξη. Στις διεθνείς εκθέσεις με πολυπληθείς συμμετοχές άνω των 200. Με ακούτε? Οι κριτές χωρίζονται σε ομάδες, αναλαμβάνουν μέρος των έργων και προχωρούν στην κρίση και τα δομολογία τους. Στη συνέχεια, σε ολομέλεια της Κριτικής Επιτροπής, εξετάζονται τα εκθέματα και επικυρώνεται η κρίση των μελών των ομάδων. Όπως είναι ευνόητο, την προσφυγή συγκεντρώνουν οι προτάσεις των ομάδων για απονομή από μεγάλο επίχρησο και πάνω, από μεγάλο αργυρό και πάνω, δηλαδή επίχρησα κτλ. Καθώς και συγχαρητηρίων και δώρων, που προβλέπονται και για την τάξη της φιλοτελικής φιλολογίας, όπως για όλες τις άλλες. Επισημαίνεται ότι σύμφωνα με τον κανονισμό, οι κριτές της φιλοτελικής φιλολογίας πρέπει να γνωρίζουν μία τουλάχιστον από τις 4 αναγνωρισμένες επίσημες γλώσσες της ΦΥΠ. Ενώ στην Κριτική Επιτροπή πρέπει να περιλαμβάνεται και ένας κριτής, ο οποίος να είναι εξοικειωμένος με τα σύγχρονα ψηφιακά μέσα, τα digital media. Δικαίωμα συμμετοχής δημοσιευμάτων στην τάξη. Τα εγχειρίδια και οι ειδικές μελέτες, εφόσον έχουν εκδοθεί κατά την τελευταία 5 ετία πριν από την ημερομηνία της έκθεσης. Για όλες τις άλλες συμμετοχές, εννοώ περιοδικές εκδόσεις, η ημερομηνία δημοσίευσης δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 2 έτη. Για τα πολύτομα έργα, για την προσμέτρηση της πενταετίας, μετράει η ημερομηνία έκδοσης κάθε τόπου. Οι αναθεωρημένες εκδόσεις παλαιότερου έργου θεωρούνται νέο έργο. Για τα περιοδικά απαιτούνται τετεύχη 1 έτους, του πιο πρόσφατου βέβαια. Εφόσον οι δημοσιεύσεις αφορούν άρθρα σε εφημερίδες και περιοδικά, απαιτούνται τουλάχιστον 10 διαφορετικές δημοσιεύσεις. Για τις ψηφιακές δημοσιεύσεις δεν ισχύουν χρονικά όρια, αλλά οι ιστότοποι που τις φιλοξενούν πρέπει να είναι ενεργοί και το λειτουργικό του σύστημα να είναι σύγχρονο ή τουλάχιστον συμβατό με τα γνωστά σύγχρονα λειτουργικά συστήματα. Τι πρέπει να γνωρίζουν λοιπόν οι υποψήφοι εκθέτες της φιλοτελικής φιλολογίας? Με βάση τις οδηγίες αρμόδιες επιτροπής της ΦΥΠ, οι κριτές οφείλουν πρώτα απ' όλα κατά την κρίση ενός εκθέματος να αναζητούν τις θετικές του πτυχές και όχι να ψάχνουν σημεία που ίσως θα πρέπει να απορρίψουν. Φερρυπίν, σε μία τάξη, επαναλαμβάνω, σε μία αυτή την ευχή ή την έμεση προτροπή
της Επιτροπής. Αυτή ισχύει για όλες τις τάξεις. Αλλά πώς δουλεύει? Αν έχεις ένα έκθεμα παραδοσιακού φιλοτελισμού, μέχρι το αργυρό ή το μεγάλο αργυρό, οι κριτές κοιτούν τι έχεις. Από εκεί και πάνω κοιτούν τι δεν έχεις. Η αξιολόγηση γίνεται πάντοτε σε συγκριτική βάση. Λαμβάνονται δηλαδή υπόψη υπάρχοντα συνεφή δημοσιεύματα, την έκταση που αυτά καλύπτουν, τις λεπτομέρειες που έχουν ήδη μελετηθεί. Παράλληλα όμως εξετάζεται τι προσθέτει το νέο δημοσίευμα στη φιλοτελική γνώση και πόσο σημαντικό είναι για μια χώρα ή μια γλωσσική ομάδα. Αναμφίβολα οι κανονισμοί της φιλοτελικής φιλολογίας αποτελούν μια σταθερή βάση εκπαίδευσης για ένα συγγραφέα. Πώς πρέπει δηλαδή να διαπραγματευτεί το θέμα του μέχρι και την τελευταία στιγμή που θα πάει στο τυπογραφείο, όπως ανέφερα και στην αρχή της ομιλίας. Αυτοί οι συγκριτικοί παράγοντες μπορεί να αλλάξουν από έκθεση σε έκθεση και οι αλλαγές μπορεί να επηρεάσουν τη βαθμολογία των εκθεμάτων. Οι κριτές βέβαια είναι εξοικειωμένοι με τις διατάξεις κρίσεως που προβλέπονται και πάντοτε διαθέτουν επαρκή εμπειρία. Οπωσδήποτε οι κρίσεις βασίζονται στους κανονισμούς, αλλά δεν πάβει να είναι υποκειμενική. Αναμφίβολα επιδέχεται κριτικής, αλλά όχι αμφισβήτησης κατά τον τρόπο. Εδώ θα πω ένα παράδειγμα. Σε κάποια έκθεση ήμουν ομάδα με τον Φράνσις Κίντου, τέος πρόεδρο της Royal Philadelphia Society of London, και επί πολλά χρόνια βιβλιοθηκαριώσεις πριν γίνει πρόεδρο. Και έρχεται μπροστά μας προς κρίση ένα βιβλίο από το Πακιστάν στα αγγλικά, Α4, κοτσωμένο, ωραίο, με κάργα έγχρωμες φωτογραφίες, etc. Με κοιτάει και μου λέει χαμογελαστά, τι βαθμό του δίνεις? Του λέω, μιλάμε από επίκριστο και πάνω. Βάζει τα γέλια. Αυτό μου λέει θα πάει εκτός συναγωνισμού. Γιατί του λέω? Διότι η σελίδα τάδε και στη σελίδα τάδε και στη σελίδα τάδε παρουσιάζει πλαστούς φακέλους. Δεν ήταν δυνατόν εγώ να το ξέρω βέβαια, αλλά αυτός που είχε εμπειρία ως βιβλιοθηκάριος της Royal, που παίρνει 400 περίπου βιβλία το χρόνο δωρεάν από τους συγγραφείς, το ήξερε και τα είχε σημειώσει. Στις φιλοτελικές εκθέσεις, στις συναγωνιστικές, η κρίση των κριτών είναι τελεσίδικη. Επιπλέον είναι αξίωμα ότι οι προηγούμενες γραφές δεν διασφαλίζουν τις επόμενες. Γιατί όπως είπαμε πάντοτε υπάρχει η υποκειμενικότητα στις κρίσεις. Σε περίπτωση βέβαια που υπάρχει διαφορά στην κρίση δύο μεταλλίων, εκεί το θέμα ξανασυζητείται. Και μπορείς μόνο ένα βαθμό κατεβάσεις ή να το ανεβάσεις, βέβαια μπορείς παραπάνω. Ναι, δύο μετάλλια. Και βεβαίως ο υποψήφιος εκθέτης αυτά πρέπει όλα να τα παίρνει υπόψη. Εδώ Αντώνη κλείνεις